σκοπό από τα άλλα δύο. Τώρα, τι κάνουν αυτά τα κέντρα αναφοράς? Θα πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή ότι αυτά τα κέντρα αναφοράς απευθύνονται σε αυτό που λέμε competent authorities, εθνικές αρμόδιες αρχές. Άρα δεν ασχολείται άμεσα με παραγωγικές διαδικασίες, αλλά έμεσα, γιατί αυτά που βγαίνουν από τα κέντρα αναφοράς αφορούν έμεσα τους παραγωγούς. Η πρωταρχική όμως και μοναδική αποστολή είναι να παρέχουν επιστημονική, τεχνική εμπειρογνωμοσύνη σχετικά με την ανάπτυξη όπου δεν υπάρχει και την εφαρμογή όπου υπάρχει δικτών για την ευζοία των ζώων και μεθόδους αξιολόγησης ευζοίας στις αρμόδιες αρχές και στους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής. Αυτό νομίζω ότι είναι το ένα που θα πρέπει να μείνει μετά από αυτήν την ομιλία. Το 2014 έγινε ένα call από την Ευρωπαϊκή Ένωση ανταγωνιστικό για να συσταθεί το τέταρτο και τελευταίο κέντρο αναφοράς που αφορά τους υδρόβιους οργανισμούς. Εμείς είναι ένα επίσημο σημείο αναφοράς για την εξασφάλιση και βελτίωση της ευζοίας των ψαριών, των δεκαπόδων καρκινοειδών και των κεφαλοπόδων μαλακίων. Αυτά είναι οι κύριες ομάδες με τις οποίες το Ευρωπαϊκό Κέντρο Αναφοράς θα ασχολήθηκε και θα ασχοληθεί στην επόμενη προγραμματική περίοδο. Πού βασίζονται αυτά τα κέντρα αναφοράς? Βασίζονται στα άρθρα 95 και 96 του Κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όπως σας είπα απευθύνονται κυρίως στις αρμόδιες αρχές στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να σας δείξω ένα βίντεο εδώ που έχουμε φτιάξει για το κέντρο αναφοράς, είναι στα αγγλικά. Aquaculture is the fastest growing food sector in the world. As fish farming expands, ensuring the welfare of farmed fish, decapods and cephalopods is more important than ever. Recognizing this need, the European Commission designated Eurcal Aqua on 17 January 2024 as the EU Reference Center for the Welfare of Aquatic Animals to provide technical and scientific support to national competent authorities in the implementation of the animal welfare legislation applicable to farmed aquatic animals. Eurcal Aqua is part of the Eurcal Network, a group of EU reference centers working to improve animal welfare across different farming sectors, alongside the Centers for Poultry and other small farmed animals, pigs, ruminants, and equines. We provide scientific expertise, practical guidance, and training to support authorities in enforcing EU animal welfare legislation. We produce scientific and technical studies to improve and assess animal welfare, develop species-specific welfare indicators, and review current welfare assessments to provide evidence-based recommendations. To support authorities in conducting official controls, we offer training, fact sheets, webinars, and digital resources. Eurcal Aqua, advancing science-based animal welfare for aquatic animals. Ελπίζω να σας άρεσε. Όπως σας είπα προηγουμένως, ήταν μια ανταγωνιστική διαδικασία. Είχαν γίνει αρκετές προτάσεις και νομίζω ότι είναι μια μεγάλη τιμή για τη χώρα συνολικά το ότι ήρθε αυτό το κέντρο στην Ελλάδα. Το συντονίζουμε εμείς από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς την υποστήριξη της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει υποβολή έπρεπε να ήταν η δέσμευση των εθνικών αρχών, των αρμόδιων υπουργείων, ότι θα στηρίξουν την πρωτοβουλία αυτή, ανεξάρτητα από αν θα υπάρχει χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και σε αυτό πρέπει να πω και δημόσια την ευχαριστία μου για το Υπουργείο και για την τότε πολιτική ηγεσία. Είναι μια κοινοπραξία που αποτελείται από 3 ιδρύματα. Είπαμε ότι το συντονίζει το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Αναπληρώτρια συντονίστρια είναι η συνάδελφος Ιβώνα Μλαντινέο. Είναι καθηγήτρια αυτή τη στιγμή σε Πανεπιστήμιο της Τασμανίας και συμμετέχει με την ιδιότητά της ως μέλος της Ακαδημίας Επιστημών της Τσέχικης Δημοκρατίας και είναι και το Αυτόνομο Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης με τον συνάδελφο τον ΣΥΤΟ, Φραντζέσκ Πάντρος Ιποβέρ, είναι και οι 2 κτηνίατροι.
κατά συνέπεια έχουμε και το expertise για αυτή τη διαδικασία. Πολύ σύντομα να σας πω ότι παρήγαγε το κέντρο μας το πρώτο χρόνο λειτουργίας του, ήταν το 2024, στην ουσία δεν ήταν χρόνος, ήταν από το Σεπτέμβριο του 2024 μέχρι το Δεκέμβριο, ήταν στην κυριολεξία λιγότερο από 6 μήνες. Το πρώτο το οποίο είχαμε να κάνουμε ήταν η ιστοσελίδα μας, τη βλέπετε εδώ, σας προσκαλώ να την επισκεφτείτε για να πάρετε μια αναλυτική εικόνα του τι κάνουμε. Πέρα όμως από την ιστοσελίδα πρέπει να φτιάξουμε και ένα σύστημα καταγραφής, το λέμε helpdesk, με το οποίο επικοινωνούμε με τις αρμόδιες αρχές και οι αρμόδιες αρχές επικοινωνούν με εμάς. Πρέπει να γίνεται μέσα από αυτό το σύστημα έτσι ώστε οτιδήποτε υπάρχει να καταγράφεται. Τι εννοώ? Έχουμε ήδη δεχτεί, αυτά λέμε queries, ερωτήσεις από τις αρμόδιες αρχές. Π.χ. κάποιος αρμόδιος κτηνίατρος από την Ελλάδα μπορεί να στείλει μία ερώτηση και εμείς οφείλουμε μέσα σε 30 μέρες να το απαντήσουμε. Αυτή η ερώτηση, αφού απαντηθεί στον άνθρωπο, στην υπηρεσία που την έκανε, ανεβαίνει και στο διαδίκτυο, άρα μπορείτε να δείτε στο διαδίκτυο ποιες απαντήσεις έχουμε δώσει μέχρι σήμερα. Μπορώ να πω, μιας και είμαστε στην Ελλάδα και τα λέμε, είμαστε δηλαδή μεταξύ γνωστών, η πιο δραστήρια αρμόδια αρχή είναι η Δανέζικη, η Δανία. Οι υπόλοιπες δεν είναι τόσο ζεστές με τα θέματα των υδρόβιων οργανισμών, που είναι λογικό και αυτό ακριβώς αποσκοπεί και η ίδρυση αυτού του κέντρου. Επίσης, μια τρίτη μεγάλη δραστηριότητα είναι οργάνωση workshops. Το πρώτο workshop ήταν με υβριδική μορφή και έγινε στην Πράγα και αφορούσε την πέστροφα. Και το δεύτερο ήταν και αυτό υβριδικό και έγινε για το Λαβράκι στη Βαρκελόνη. Σε αυτό συμμετείχαν πάλι επιστήμονες και competent authorities, δηλαδή αρμόδιες αρχές. Επίσης είχαμε μια πάρα πολύ καλή παραγωγή για το εξάμηνο που λειτουργήσαμε επιστημονικών μελετών. Αυτό έγινε σε συνεργασία με experts που έχουμε ένα δίκτυο με το οποίο συνεργαζόμαστε, αλλά και με μέλη εσωτερικά των τριών ιδρυμάτων. Εδώ βλέπετε την πρώτη παρουσίαση, την πρώτη δημοσίευση έχει να κάνει με το ρυθμιστικό πλαίσιο. Ποιο είναι το ρυθμιστικό πλαίσιο αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την ευζοία των υδρόβιων οργανισμών. Το δεύτερο έχει να κάνει με ένα πολύ κέντρο που αφορά τον τρόπο θανάτωσης, ανθρώπινο, φιλεύσπλαχνο, ευπλαχνικό τρόπο θανάτωσης για τα ψάρια της υδατοκαλλιέργειας και τι λέει η επιστήμη, ποια μέσα έχουμε για να μπορέσουμε να απαντήσουμε αν υπάρχει απώλεια συνείδησης πριν τη θανάτωση, άρα γίνεται ανώδυνα ο τρόπος θανάτωσης. Και ήταν μια δουλειά η οποία δημιούργησε και θόρυβο, και αυτό είναι καλό, είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη. Είχαμε δηλαδή και πολλές παρατηρήσεις. Το τρίτο έχει να κάνει με τον Κυπρίνο κατά τη μεταφορά. Ο Κυπρίνος, όπως ξέρετε, εκτρέφεται σε εκτατικές συνθήκες, δεν έχει αγγιχθεί καθόλου το θέμα της ευζοίας, είναι και δύσκολο τεχνικά να το προσεγγίσουμε. Το αγγίξαμε, το ξεκινήσαμε. Το τέταρτο έχει να κάνει τόσο με τον Κυπρίνο όσο και με το Λαβράκι ανάπτυξη, μάλλον ένα review το τι δείκτες ευζοίας υπάρχουν, είναι διαθέσιμοι για τις αρμόδιες αρχές κατά τη μεταφορά ζωντανών ψαριών και κατά τη θανάτωση. Και το τελευταίο έχει να κάνει με το αν υπάρχουν ολοκληρωμένα συστήματα, όχι απλά δείκτες, αν υπάρχουν ολοκληρωμένα συστήματα που να εκτιμούν, να αξιολογούν την ευζοία των ψαριών. Τώρα, η τελευταία έτσι μεγάλη δράση ήταν η δικτύωση και η δράση επικοινωνίας. Δικτύωση, όπως σας είπα, με τις αρμόδιες εθνικές αρχές. Εδώ ζητάω και τη βοήθεια και του Συλλόγου των Ιθιολόγων, γιατί και εσείς ασχολείστε με τα θέματα της υδατοκαλλιέργειας, άρα θα θέλαμε να έχουμε ένα δίκτυο μαζί σας, το λέω και επίσημα, να μπορούμε να σας στέλνουμε από την αρχή όλες αυτές τις πληροφορίες, αλλά και να συμμετάσχετε στις εκδηλώσεις που κάνει το κέντρο. Και αυτό είναι το NCBs, Εθνική Υποστηρικτική Φορείς. Τα Εθνικά Εργαστήρια Αναφοράς είναι κάποια εργαστήρια σε κράτη-μέλη που είναι διαπιστευμένα για να κάνουν αναλύσεις, π.χ. για ασθένειες ψαριών ή για ασθένειες πουλερικών. Έχουμε νομίζω και στην Ελλάδα, έχουν και τα άλλα κράτη. Φυσικά δικτύωση και πολύ καλή σχέση με τα άλλα κέντρα αναφοράς, έχουμε αναπτύξει και κοινές δράσεις. Και τέλος, μια ωραία πρωτοβουλία, έχουμε συστάσει, το λέμε, πλατφόρμα, Stakeholders Platform, η οποία συνεδριάζει μια φορά το χρόνο,
προσκαλούνται εκπρόσωποι από τους παραγωγικούς φορείς, εκπρόσωποι από Ινστιτούτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η ΕΦΣΑ, όπως είναι το Aquaculture Assistant Mechanism, αλλά και η DG Sante και η DG Mare, και κάθε χρόνο εκεί ενημερώνουμε τους έμεσα ενδιαφερόμενους, όπως είναι η παραγωγή, για τις δραστηριότητες του κέντρου. Εδώ βλέπετε τα newsletter που βάζουμε. Η τελευταία δραστηριότητα, που ήταν απλά επιφανειακή, ήταν ότι είχαμε φτιάξει ένα ερωτηματολόγιο και το αποστήλαμε στις Competent Authorities των κρατών μελών για να δούμε ποιες είναι οι ανάγκες τους για κατάρτιση στα θέματα των υδρόβιων οργανισμών. Και τώρα, στην επόμενη περίοδο, θα σας πω πώς θα δουλέψουμε γι' αυτό. Τώρα, τελειώνοντας, σε λίγα λόγια για την νέα προγραμματική περίοδο 25-27, σε συνεργασία με την DG Sante έχουμε θέσει 5 προτεραιότητες. Η πρώτη είναι να αγγίξουμε για πρώτη φορά το τι γίνεται στα εκολαπτήρια. Και με εκολαπτήρια εννοούμε τι γίνεται με τους γεννήτορες, τις νύμφες και τον γόνο. Άρα λοιπόν το fish welfare στα εκολαπτήρια. Το δεύτερο είναι τι γίνεται με αξιολόγηση της ευζοίας στα εντατικά συστήματα παραγωγής, όπως είναι τα ΡΑΣ και τα κλουβιά ανοιχτής θαλάσσης. Το τρίτο είναι να δούμε συγκεκριμένους δείκτες ευζοίας και να αξιολογήσουμε πρακτικές που γίνονται στην ιχθυοκαλλιέργεια και έχουν σημασία ενδιαφέρον από πλευράς ευζοίας, όπως είναι η μεταφορά ζωντανών ψαριών και η θανάτωση. Και το τέταρτο, που είναι πάρα πολύ φιλόδοξο, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε, είναι, όπως είπε χθες και σε μια παρουσίαση ο συνεργάτης μου Θανάσης Σαμαράς, ότι πρέπει να ξεφύγουμε από δείκτες που απλά αξιολογούν την κακή κατάσταση και να πάμε σε θετικούς δείκτες. Δηλαδή δείκτες οι οποίοι μπορεί να μας δείξουν κυρίως την κατάσταση του ζώου, την ψυχική ή την νοητική, θετικά σε σχέση με αυτό που λέμε θετικά ερεθίσματα. Έχει προχωρήσει αρκετά καλά για τα ζώα της Χέρσου, φυσικά για τα υδρόβια ζώα, το καταλαβαίνετε ότι είναι η αρχή και είναι πολύ δύσκολο από μόνο του task. Η τελευταία προτεραιότητα είναι να μελετήσουμε τα καρκινοειδή. Δεν καλλιεργούνται, δεν εκτρέφονται, αλλά ξέρετε ότι υπάρχουν θέματα πώς τα κρατάς ζωντανά μέχρι να τα σκοτώσεις και πώς τα σκοτώνεις και πώς τα μεταφέρεις. Αυτό λοιπόν μας έχει ζητηθεί από την DG Sante να το αγγίξουμε σε αυτή την προγραμματική περίοδο. Εδώ νομίζω, για να μην σας καθυστερώ, βλέπετε, να μην το διαβάσω, βλέπετε αναλυτικά τις δράσεις αυτές. Συνοπτικά τι θα κάνουμε, θα έχουμε μία μεγάλη δράση που θα είναι ανασκόπηση, δηλαδή θα κάνουμε review στο τι υπάρχει αυτή τη στιγμή για αυτά που σας παρουσίασα. Ξέχασα να πω ότι αναφερόμαστε στα 5 κύρια εκτρεφόμενα είδη ψαριών, λαβράκι, τσιπούρα, κυπρίνος, πέστροφα και σολομός. Επειδή θα με ρωτήσετε για το σολομό, ναι, έχει η Ιρλανδία εκτροφή σολομού, η Ιρλανδία είναι κράτος μέλος, άρα γι' αυτό ασχολούμαστε και με το σολομό. Όσο αφορά στα καρκινοειδή, αυτά τα δύο, το αμπούρι και ο αστακός, αυτά έχουμε επιλέξει. Ελπίζω να με ρωτήσετε για το χταπόδι. Θα χαρώ να ακούσω αυτή την ερώτηση. Άρα, κάνουμε ανασκόπηση του τι υπάρχει και από εκεί και πέρα αναθέτουμε και μελέτες για αυτά που δεν υπάρχουν. Άρα θα βγάλουμε και πρωτογενή υλικό. Θα προτείνουμε δηλαδή πράγματα που μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν. Πάντα για τις αρμόδιες αρχές. Έμεσα για τους παραγωγούς. Γιατί δεν ταυτίζονται αυτά τα δύο. Έχουν επαφή, αλλά δεν ταυτίζονται. Μία άλλη δράση είναι αυτή που σας είπα και πριν και ζητάω την βοήθεια του Συλλόγου, η εκπαίδευση και κατάρτιση. Θα πρέπει να σχεδιάσουμε, ήδη σχεδιάζουμε διαδικτυακά σεμινάρια για συγκεκριμένα θέματα ευζοίας. Θα φτιάξουμε μια πλατφόρμα κοινή μαζί με τα άλλα ευρωπαϊκά κέντρα, όπου εκεί θα ανεβαίνουν τα πάντα, και το υλικό και τα μαθήματα. Και το τελευταίο είναι μια και αυτή καινοτομία, πρέπει να υλοποιήσουμε road shows. Τα road shows τι είναι? Είναι διαδικασίες όπου θα μαζευόμαστε τη μία μέρα μαζί με τις αρμόδιες αρχές για να συζητάμε ένα συγκεκριμένο θεματικό που θα ενδιαφέρει τους κτηνιάτρους και τους ιχθυολόγους, για παράδειγμα μεταφορά λαβρακιού και τσιπούρας. Θα γίνεται συζήτηση, θα γίνεται ένας διάλογος και
είτε το απόγευμα της ίδιας ημέρας, είτε την επόμενη μέρα, θα πηγαίνουν οι ηχθειολόγοι και οι ηχθινίατροι σε μία μονάδα για να μπορούν να συζητάνε με τον παραγωγό και να βλέπουν το τι διαδικασία γίνεται. Είναι λεπτό θέμα, είναι δύσκολο θέμα. Η πρώτο road show μπορούμε να το ανακοινώσουμε εδώ για πρώτη φορά, 10 Δεκεμβρίου στη Σαλαμίνα. Τα road shows θα γίνουν σε συγκεκριμένα κράτη-μέλη, γιατί πρέπει να είναι στη γλώσσα που καταλαβαίνουν οι αρμόδιες αρχές. Άρα αυτό θα αφορά μόνο την Ελλάδα. Θα γίνει στις 10 Δεκεμβρίου στη Σαλαμίνα και είμαστε κι εμείς πολύ έτσι περίεργοι να δούμε το πώς θα εξελιχθεί. Όπως καταλαβαίνετε είναι λεπτό και δύσκολο. Κύριε Παυλίδη, μόνο να κρατήσουμε λίγο το χρόνο. Ναι, τελειώνω. Τέλειωσε. Ναι. Οπότε να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αυτοί είναι οι συνεργάτες του κέντρου, όχι μόνο στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και στα άλλα συνεργαζόμενα ιδρύματα. Και σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη που... Δεν πειράζει, απλά θα έχουμε ερωτήσεις. Τις ερωτήσεις θα τις κάνουμε μετά. Ωραία. Εντάξει, ευτυχώς που ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και σας αφήσαμε να κρατήσετε όλο τον χρόνο που είχατε. Εντάξει.